Χαμός έχει γίνει τις τελευταίες μέρες με τον Στέφανο Τσιτσιπά για τα απίστευτα μπινελίκια που έριξε στον πατέρα του κατά τη διάρκεια ενός αγώνα τένις εναντίον του Ιάπωνα Κέι Νισικόρι. Πάμε να δούμε το σχετικό απόσπασμα και επιστρέφουμε. Εντάξει παιδιά, είναι απαράδεκτο αυτό που έγινε. Κανένας δεν πρέπει να μιλάει έτσι στον πατέρα του. Δεν νομίζω ότι έκανε κάτι φοβερό άνθρωπος. Τι του είπε? Νομίζω ότι έχει απίστευτα συσσωρευμένη πίεση λόγω των αγώνων τένις που είναι πολύ απαιτητική και ξέσπασε στον πατέρα του. Αλλά αυτό, παιδιά, για μένα είναι λεεινό που έκανε. Όχι μόνο εγώ, πιστεύω ότι οι περισσότεροι εκεί έξω δεν θα μιλούσαμε έτσι στους γονείς μας. Και δεν είναι μόνο στον πατέρα του, παιδιά, που έχει μιλήσει έτσι. Το έχει κάνει και στη μητέρα του, όχι βέβαια με αυτό το χυδαίο τρόπο, αλλά έχει μιλήσει άσχημα και σε εκείνη. Πάμε τώρα να δούμε και τη συνέχεια του βίντεο, στην οποία ο Τσιτσιπάς ουσιαστικά ζητάει από τον πατέρα του να αποχωρήσει από το στάδιο. Εδώ ουσιαστικά απειλεί τον πατέρα του ότι θα σταματήσει το παιχνίδι αν δεν αποχωρήσει και βλέπουμε τον άνθρωπο να πηγαίνει στο πάνω διάζωμα του σταδίου. Ουσιαστικά δεν αποχωρεί τελείως από το γήπεδο, ευτυχώς. Πήγε ο άνθρωπος πάνω και συνέχισε να παρακολουθεί το υπόλοιπο του αγώνα. Όμως η ιστορία έχει και συνέχεια. Την επόμενη μέρα ο Τσιτσιπάς κάνει μια μακροσκελή ανάρτηση στο Twitter με την οποία ουσιαστικά απολύει τον πατέρα του από τη θέση του προπονητή. Πάμε να διαβάσουμε ένα μικρό απόσπασμα. Σας ενημερώνω με βαριά καρδιά ότι η συνεργασία μου με τον πατέρα μου ως προπονητή έχει φτάσει στο τέλος της. Προτιμώ να κρατήσω τον πατέρα μου στο ρόλο του ως πατέρα και μόνο ως πατέρα. Σε κανένα σημείο του κειμένου δεν είδα να ζητάει συγγνώμη από τον πατέρα του για αυτή του τη συμπεριφορά. Το μόνο που λέει είναι ότι προσπαθεί να εξηγήσει γιατί φέρθηκε έτσι και λέει πράγματα όπως, ας πούμε, ότι συσσωρεύτηκαν μέσα του κάποια συναισθήματα και η πίεση από τον αγώνα και την εξωτερήκευσε κατά αυτόν τον τρόπο. Όμως, παιδιά, είναι πολύ μεγάλο λάθος να φέρεις έτσι, ειδικά στους ανθρώπους που σε ανέθρεψαν, που σε μεγάλωσαν και που ουσιαστικά σε έφτασαν εκεί που είσαι. Νομίζω ότι ο Στέφανος οφείλει μια μεγάλη συγγνώμη και γραπτά αλλά και προσωπικά στον πατέρα του και στη μάνα του, γιατί αυτή η συμπεριφορά έχει ξαναυπάρξει στο παρελθόν, όχι τόσο χυδαία βέβαια και σε αυτό το βαθμό, αλλά έχει μιλήσει άσχημα και προς τη μητέρα του. Αυτά λοιπόν, φίλοι μου, για σήμερα. Γράψτε μου στα σχόλια τη γνώμη σας για το συγκεκριμένο περιστατικό και τα λέμε στο επόμενο.